Η Cocoon Modules αποτελείται από μια ομάδα αρχιτεκτόνων και άλλων μηχανικών, οι οποίοι έχουν ως στόχο τον επαναπροσδιορισμό στην ουσία του σύγχρονου νομά. Αυτό γίνεται μέσα από τη χρήση των containers, των κλασικών που χρησιμοποιούνται στην ναυτιλία και στις μεταφορές, και την μεταποίησή τους σε χώρους εκτός οικοπαίδου για δημιουργία χώρων στέγασης. Το όραμα της εταιρείας μας είναι να δώσουμε πρόσβαση σε ένα πολύ βασικό αγαθό, αυτό της στέγης. Τα δεδομένα μας έδειξαν ότι έχουμε πολύ περισσότερες εισαγωγές από ό,τι εξαγωγές, τόσο στα λιμάνια του Πειραιά όσο και σε άλλες χώρες, με αποτέλεσμα πάρα πολλά containers να παραμένουν ανεκμετάλλευτα σε τέτοιες περιοχές. Η Cocoon Modules έρχεται, τα επαναχρησιμοποιεί, τα μεταφέρει σε χώρους ειδικούς εκτός οικοπαίδου, όπου και γίνεται και η κατασκευή, και στη συνέχεια τα μεταφέρει στο χώρο τοποθέτησής τους, δηλαδή στο οικόπεδο που επιθυμεί ο ιδιοκτήτης. Τα πλεονεκτήματα μιας τέτοιας κατασκευής είναι ότι είναι μια πολύ γρήγορη κατασκευή. Έχουμε πολύ οικονομική κατασκευή, πολύ πιο οικονομική από τη συμβατική αλλά και από την Brocat, βιοκλιματικό σχεδιασμό και ενεργειακή αυτονομία, μέγιστη αντισυσμικότητα, πολύ ανθεκτική πρώτη ύλη. Αυτό το κοντέινερ έχει φτιαχτεί για να αντέχει σε αντίξωες συνθήκες και φυσικά μια τέτοια κατασκευή είναι και μεταφερόμενη. Με την είσοδο της ομάδας στη θερμοκηπίδα του ΕΓ, η ιδέα αυτή πήρε μορφή και συγκεκριμένα γίναμε και οίκε. Δεν ξέρω, αμφιβάλλω αν θα γινόταν κάτι τέτοιο εάν δεν ήμασταν εδώ. Καθότι το ΕΓ μας παρέχει και κάποιες υπηρεσίες, μεταξύ άλλων λογιστική, νομικά κτλ. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε πολύ κοντά στην ολοκλήρωση της ομάδας του έργου, αλλά και στην κατασκευή του πρωτοτύπου. Θα τοποθετηθεί στην Αθήνα και θα είναι επισκέψιμο από όλους. Αυτό θα το χρησιμοποιήσουμε τόσο για παρουσίαση σε εκθέσεις, όσο και για να ενημερώσουμε το κοινό μας για το τι κάνουμε.